Καλησπέρα. Ευχαριστώ πολύ την Οργανωτική Επιτροπή και τον Πρόεδρο κύριο Βουρδά για την τιμητική πρόσκληση. Θα μιλήσουμε για το σύνδρομο Church-Strauss. Το σύνδρομο πήρε το όνομά του από τους Church και Strauss, οι οποίοι το 1951 δημοσίευσαν 13 περιστατικά, η κλινική εικόνα των οποίων περιλάμβανε σοβαρό άσθμα, ιωσινοφιλία, πυρετό και αγκύτιδα διαφόρων οργάνων. Οι 11 από τους 13 ασθενείς κατέληξαν και η ιστολογική εξέταση ανέδειξε κοκκιωματώδεις εξωαγγειακές βλάβες και νεκρωτική αγκύτιδα. Από το 2012 καθιερώνεται το όνομα ιωσινοφιλική κοκκιωμάτωση με πολυαγκύτιδα για την νόσο, ώστε να ευθυγραμμιστεί με την ονοματολογία των υπόλοιπων αγκύτιδων. Ας θυμηθούμε λίγο την ταξινόμηση των αγκύτιδων. Αρχικά υπάρχει διάκριση ανάλογα με το μέγεθος των αγκίων που προσβάλλονται. Έτσι έχουμε τις αγκύτιδες μεγάλων αγκίων που είναι η τακαγιάσου και η γιγαντοκυταρική ικροταφική. Οι αγκύτιδες μεσαίων αγκίων που είναι η οζώδης πολυαρτηρίτιδα και η καβασάκι. Ενώ στις αγκύτιδες μικρών αγκίων έχουμε έναν επιπλέον διαχωρισμό. Είναι οι αγκύτιδες με ανοσοσυμπλέγματα και οι ANCA-associated αγκύτιδες, όπου εδώ έχουμε τη μικροσκοπική πολυαγκύτιδα, την κοκκιωμάτωση με πολυαγκύτιδα και την EGPA, για την οποία θα μιλήσουμε σήμερα. Τι είναι λοιπόν η EGPA? Είναι μια σπάνια, πολυσυστηματική, φλεγμονώδης νόσος. Χαρακτηρίζεται από ιωσινοφιλική κοκκιωματώδη φλεγμονή, που συχνά αφορά το αναπνευστικό σύστημα, και νεκρωτική αγκύτιδα μικρών και μεσαίων αγκίων σε ασθενείς με άσθμα και ιωσινοφιλία. Και εδώ είναι που εμπλεκόμαστε κι εμείς ως αλλεργιολόγοι. Δύο λόγια για την επιδημιολογία. Η ετήσια επίπτωση της νόσου κυμαίνεται από 0,5 έως 4,2 περιστατικά ανά εκατομμύριο πληθυσμού, ενώ ο επιπολιασμός υπολογίζεται σε 10 με 14 περιστατικά ανά εκατομμύριο. Δεν υπάρχει διαφορά στη συχνότητα εμφάνισης μεταξύ των δύο φύλων, ενώ η μέση ηλικία διάγνωσης είναι τα 50 έτη. Παιδιατρικά περιστατικά είναι εξαιρετικά σπάνια. Αν και οι γνώσεις μας έχουν αυξηθεί, ο μηχανισμός παθογένεσης της νόσου δεν έχει πλήρως διευκρινιστεί. Σίγουρα όμως στη φλεγμονή και στη βλάβη των ιστών παίζουν ρόλο τόσο η συσσόρευση των ιωσινοφύλων που αποκοκκιώνονται στους ιστούς, όσο και η ενεργοποίηση ουδετεροφύλων μέσω ANCA, η οποία οδηγεί σε απελευθέρωση πρωτεολιτικών ενζύμων και ελεύθερων ριζών οξυγόνου. Έτσι, η βλάβη των οργάνων στόχων προκαλείται τόσο από την ιωσινοφιλική φλεγμονή, όσο και από την αγκύτιδα. Πάμε να δούμε την κλινική εικόνα. Η νόσος εκδηλώνεται με ποικίλους φαινότυπους. Συνήθως μπορούμε να διακρίνουμε τρεις φάσεις της νόσου. Την πρόδρομη ή αλλεργική, που χαρακτηρίζεται από χρόνια ρινοκολπίτιδα και άσθμα. Την ιωσινοφιλική, όπου αναπτύσσεται η ιωσινοφιλία και έχουμε βλάβες των οργάνων στόχων. Και την αγκυητιδική, όπου έχουμε κλινικές εκδηλώσεις λόγω της αγκυήτιδας. Ας τα δούμε πιο αναλυτικά. Σχεδόν όλοι οι ασθενείς με EGPA έχουν άσθμα. Συχνά αυτό προϋπάρχει για χρόνια πριν την εκδήλωση των συστηματικών συμπτωμάτων. Πρόκειται για ένα ιωσινοφιλικό άσθμα με έναρξη στην ενήλικο ζωή και συνήθως αρνητικό αλλεργιολογικό έλεγχο. Ρινοκολπίτιδα παρουσιάζει η πλειοψηφία των ασθενών με EGPA και μάλιστα οι περισσότεροι με ρινικούς πολύποδες. Πιο σπάνιες εκδηλώσεις είναι η μέση οτίτιδα και η νευροαισθητήρια απώλεια ακοής. Πάμε να δούμε τώρα τα όργανα που προσβάλλει η νόσος και τις εκδηλώσεις από αυτά. Από τους πνεύμονες, η συνηθέστερη εκδήλωση είναι οι πνευμονικές διηθήσεις. Αυτές είναι πολλαπλές και έχουν χαρακτηριστικά ένα μεταναστευτικό χαρακτήρα. Μπορεί επίσης να παρατηρήσουμε εικόνα θαυμισιάλου, οζύδια των πνευμόνων, πάχυνση του τυχώματος των βρόγχων, πλευρητική συλλογή και σπάνια διάχυτη κυψελιδική αιμορραγία, η οποία όμως είναι μια επίγουσα κατάσταση δυνητικά απειλητική. Η συμμετοχή του καρδιαγγειακού είναι ένας κακός προγνωστικός δείκτης. Είναι η κυριότερη αιτία για εισαγωγή των ασθενών στη ΜΕΘ, είναι υπεύθυνη για το 1/3 των θανάτων των ασθενών με EGPA και για μία μείωση της πενταετούς επιβίωσης 14%. Η πιο τυπική εκδήλωση από το καρδιαγγειακό είναι η μυοκαρδιοπάθεια. Ωστόσο, έχουν αναφερθεί και άλλες εκδηλώσεις όπως η περικαρδίτιδα, οι διαταραχές αγωγημότητας, ο ευνίδιος θάνατος, η ενδοκαρδίτιδα, ανεπάρκεια βαλβίδων, αριστερή καρδιακή ανεπάρκεια αλλά και αγκύτιδα των στεφανιαίων.
Σε 20 με 50% των ασθενών με EGPA θα έχουμε προσβολή και του γαστρεντερικού. Επίσης, ένας αρνητικός προγνωστικός δείκτης. Παρατηρείται η εοσινοφιλική γαστρεντερίτιδα και τα συμπτώματα που μπορεί να υπάρξουν είναι άτυπο κοιλιακό άλγος, διάρρεια, αιμορραγία. Πιο σπάνια μπορεί να έχουμε και επιπλοκές επικίνδυνες για τη ζωή, όπως η περιτονίτιδα, η διάτρηση του εντέρου και η ισχαιμία του εντέρου. 50 με 75% των ασθενών θα εμφανίσουν συμπτωματολογία από το νευρικό σύστημα. Η πιο τυπική εκδήλωση εδώ είναι η περιφερική νευροπάθεια, η οποία είναι κυρίως αισθητηριακή και συνήθως μιλάμε για πολυνευροπάθειες, συμμετρικές ή μη. Πολύ σπάνια μπορεί να έχουμε συμμετοχή του κεντρικού νευρικού συστήματος. 1 στους 4 ασθενείς με EGPA θα εκδηλώσει προσβολή των νεφρών, ποσοστό αρκετά μικρότερο σε σχέση με τις άλλες άγκα αγκοίτιδες. Η συχνότερη εκδήλωση είναι η νεκροτική σπυραματονεφρίτιδα, αλλά μπορεί επίσης να παρατηρηθούν μεμβρανοεπιπλαστική σπυραματονεφρίτιδα, μεμβρανώδης νεφροπάθεια ή και διάμεση νεφρίτιδα με εοσινοφιλική διήθηση. Οι μισοί περίπου ασθενείς θα έχουν εκδηλώσεις από το δέρμα. Η πιο τυπική εκδήλωση είναι φυσικά η ψηλαφιτή πορφύρα. Όμως, συχνά μπορεί να δούμε εκχυμώσεις, πετέχειες, βλατίδες και κοιλίδες, οζύδια, δικτυωτή πελίωση, ή ακόμη και κνίδωση έχει παρατηρηθεί. Οι ασθενείς με EGPA πολύ συχνά έχουν και γενικά συμπτώματα, όπως κακουχία, απώλεια βάρους, πυρετό, αρθραλγίες και μυαλγίες. Αν και η EGPA είναι μία άγκα αγκοίτιδα, ωστόσο μερικοί μόνο ασθενείς έχουν θετικά άγκα, ενώ οι περισσότεροι έχουν αρνητικά άγκα. Παίζει αυτό άραγε ρόλο στην κλινική εικόνα? Φαίνεται πως ναι. Γιατί ενώ η ρινοκολπίτιδα και το άσθμα είναι παρόντα και στις δύο ομάδες ασθενών, στους ασθενείς με αρνητικά άγκα είναι πιο συχνές εκδηλώσεις με πνευμονικές διηθήσεις, μυοκαρδιοπάθεια και γαστρεντερίτιδα, ενώ στους ασθενείς με θετικά άγκα είναι πιο συχνή η σπυραματονεφρίτιδα, η νευροπάθεια και η ψηλαφιτή πορφύρα. Ας περάσουμε τώρα στη διάγνωση. Έχουμε λοιπόν μία σπάνια νόσο με κλινική εικόνα που εμφανίζει ετερογένεια μεταξύ των ασθενών και overlap με άλλες αγκοίτιδες και εοσινοφιλικά νοσήματα. Όλα τα παραπάνω καθιστούν τη διάγνωση μια όχι και τόσο εύκολη υπόθεση. Πότε ο αλλεργιολόγος θα σκεφτεί την EGPA? Θα σκεφτούμε την νόσο όταν σε έναν ασθενή που παρακολουθούμε με ρινοκολπίτιδα και άσθμα δούμε ξαφνικά μια μεγάλη αύξηση των ιωσινοφύλων. Όταν ο ασθενής μας αναφέρει συμπτωματολογία και από άλλα συστήματα, από το δέρμα, το νευρικό, το γαστρεντερικό, το καρδιαγγειακό, το οροπιτικό. Όταν σε μια απεικόνηση θώρακος βρούμε στον ασθενή μας πνευμονικές διηθήσεις. Επίσης, συχνά στον αλλεργιολόγο προσέρχονται ασθενείς για διερεύνηση ιωσινοφιλίας. Όταν έχουμε έναν ασθενή με μέτρια ιωσινοφιλία, με πάνω από 1000 με 1500 ιωσινόφυλλα και αναφερόμενη συμπτωματολογία από ανώτερο και κατώτερο αναπνευστικό, σίγουρα η EGPA πρέπει να μπει στη διαφορική μας διάγνωση. Έτσι λοιπόν, αν έχουμε έναν ασθενή με υποψία EGPA, τι πρέπει να κάνουμε? Πρέπει να αποκλείσουμε άλλα ιωσινοφιλικά νοσήματα και αγκοίτιδες και να διερευνήσουμε τη συμμετοχή πιθανών οργάνων στόχων. Η διαφορική διάγνωση περιλαμβάνει αρχικά τις άλλες άγκα αγκοίτιδες. Ας θυμηθούμε ότι στην κοκκιωμάτωση με πολυαγκοίτιδα δεν έχουμε άσθμα, η ιωσινοφιλία, αν υπάρχει, είναι ήπια, έχουμε κατά κύριο λόγο θετικά σε άγκα, μια τυπική εκδήλωση από το κατώτερο αναπνευστικό είναι τα πνευμονικά οζύδια, συχνά με σπήλαιο, ενώ επίσης χαρακτηριστικά είναι τα έλκη και η αιμορραγία αυλωνογόνου ουρινός και παραρρηνίων. Από την άλλη, στη μικροσκοπική πολυαγκοίτιδα δεν έχουμε ούτε άσθμα ούτε ιωσινοφιλία, δεν συμμετέχει το ανώτερο αναπνευστικό, τυπική εκδήλωση από τους πνεύμονες είναι πνευμονική είνωση και έχουμε συχνή και σοβαρή προσβολή των νεφρών. Η EGPA θα πρέπει να διαφοροδιαγνωστεί και από νοσήματα που παρουσιάζουν ιωσινοφιλία. Κατά κύριο λόγο, το υπεριωσινοφιλικό σύνδρομο, το οποίο έχει κλινικά χαρακτηριστικά που μοιάζουν με την EGPA. Επίσης, θα πρέπει να αποκλειστούν αιματολογικές κακοήθειες, αλλεργικά νοσήματα, παρασιτικές λοιμώξεις, η βροχοπνευμονική περγήλωση, η ιωσινοφιλική πνευμονία, η HIV λοιμώξη και το σύνδρομο Ντρες. Ας δούμε εδώ αυτό το πολύ ωραίο σχήμα, με το οποίο μπορούμε να κατανοήσουμε την αλληλοεπικάλυψη μεταξύ των νοσημάτων. Έτσι, κοιτώντας αριστερά, βλέπουμε ότι σε μια EGPA, η οποία έχει θετικά άγκα, παρατηρούμε συχνά
τερματικές εκδηλώσεις, νευροπάθεια, σπυρματονεφρίτιδα, εκδηλώσεις δηλαδή που μπορούμε να δούμε και στις άλλες άνκα αγκίτιδες, ενώ βλέποντας δεξιά, μια EGPA με αρνητικά άνκα εμφανίζει πιο συχνά πνευμονικές εκδηλώσεις, εκδηλώσεις από το γαστρεντερικό και το καρδιαγγειακό, όπως δηλαδή συμβαίνει συχνά και στο υπεριοσυνοφιλικό σύνδρομο. Για τη διάκριση εδώ, ας θυμόμαστε ότι στο υπεριοσυνοφιλικό σύνδρομο σπάνια βλέπουμε άσθμα ή ρινοκολπίτιδα και επίσης στη μη ελαιοϊπερπλαστική μορφή του συχνά βρίσκουμε τις γνωστές μεταλλάξεις των γονιδίων που συνδέονται με το σύνδρομο. Πώς θα γίνει η διερεύνηση ώστε να φτάσουμε στην τελική διάγνωση? Θα ξεκινήσουμε φυσικά με ένα αναλυτικό ιστορικό και μια ενδελεχή κλινική εξέταση που θα αφορά όλα τα συστήματα, θα ακολουθήσει εργαστηριακός και απεικονιστικός έλεγχος και τελικά βιοψία αν αυτή είναι εφικτή. Εδώ βλέπουμε αναλυτικά τη διαγνωστική προσέγγιση μιας GPA. Στην αριστερή στήλη βλέπουμε τον έλεγχο που προτείνεται να γίνεται σε όλους τους ασθενείς, ενώ στη δεξιά στήλη βλέπουμε έλεγχο που μπορεί να γίνει μόνο κατόπιν κλινικών ενδείξεων. Ας τα δούμε λίγο πιο αναλυτικά. Στο βασικό έλεγχο που πρέπει να κάνουμε σε έναν ασθενή που υποψιαζόμαστε με EGPA, περιλαμβάνεται οι βιοχημικές εξετάσεις και φυσικά η γενική αίματος. Είπαμε ότι είναι ένα νόσημα που χαρακτηρίζεται από ιωσινοφιλία. Τα ιωσινόφυλλα είναι σε επίπεδα άνω των 1000 με 1500. Εδώ θα πρέπει να θυμόμαστε ότι μια θεραπεία με συστηματικά κορτικοειδή ή μια anti-L5 αγωγή μπορεί να επηρεάσει τον αριθμό τους. Θα πρέπει να κάνουμε γενική ούρων και ούρα 24 ώρου για να δούμε συμμετοχή του ουροποιητικού. Μια καλλιέργεια πτιέλων θα αποκλείσει λιμώδη. Τροπονίνη και BMP για να δούμε συμμετοχή του καρδιαγγειακού. Μάγερ κοπράνων για συμμετοχή του γαστρεντερικού. Επίσης, οι δείκτες φλεγμονής σε RP ταχύτητα είναι σχεδόν πάντα αυξημένοι. LDH, τριπτάση και βιταμίνη 12 θα είναι επηρεασμένα στην μυελοϊπερπλαστική μορφή του υπεριοσυνοφιλικού συνδρόμου σαν διαφορική διάγνωση. Η IG είναι σχεδόν πάντα αυξημένη, ενώ από τον ονοσολογικό έλεγχο θα βρούμε θετικά πεάνκα, όμως μόνο στο 30 με 40% των ασθενών. Όλοι οι υπόλοιποι είναι αρνητικοί. Και σε άνκα πολύ σπάνια σε 1 με 3% των ασθενών. Στο διαγνωστικό έλεγχο θα πρέπει να γίνει και παρασιτολογική κοπράνων και ορολογικός έλεγχος για παράσιτα και έλεγχος για HIV. Σημαντική είναι η εξέταση του επιχρήσματος του περιφερικού αίματος και ο φθορίζον in situ υβριδισμός για να δούμε μεταλλάξεις γονιδίων που συσχετίζονται με το υπεριοσυνοφιλικό σύνδρομο. Στις απεικονιστικές εξετάσεις θα πρέπει σίγουρα να κάνουμε αξονική θώρακος, τρίπλεξ καρδιάς, υπερηχογράφημα κοιλίας, ενώ θα πρέπει να γίνει και λειτουργικός έλεγχος αναπνοής και μία εκτίμηση από οριλά με ενδοσκόπηση. Περνάμε τώρα στον έλεγχο που γίνεται μόνο όταν υπάρχουν κάποιες κλινικές ενδείξεις. Αυτοί περιλαμβάνουν ηλεκτρομυογράφημα, ηλεκτρονευρογράφημα, βιοψία νεφρού, ενδοσκόπηση γαστρεντερικού, αξονικής πλαχνικού κρανίου, μπαλ, παρακέντηση πληβρητικού υγρού, βιοψία πνευμόνων, IG και IgG ασπέργυλου αν υποψιαζόμαστε βροχοπνευμονική ασπεργύλωση, βιοψία δέρματος αν υπάρχουν εκδηλώσεις, MRI καρδιάς, τρίπλεξ αγγείων, MRI εγκεφάλου και σπονδυλικής στήλης, καθώς και οστεομυολική βιοψία για να αποκλείσουμε άλλα νοσήματα. 2 λόγια για τη βιοψία. Τα χαρακτηριστικά ευρήματα στη βιοψία από όργανο στόχο είναι η νεκρωτική αγκίτιδα μικρών αγκίων, η ιωσινοφιλική διήθηση των ιστών και τα εξωαγκιακά νεκρωτικά κοκκιώματα. Μια θετική βιοψία βοηθά σίγουρα τη διάγνωση νέων περιπτώσεων και υποτροπών, όμως η αδυναμία διενέργειάς της δεν πρέπει σε καμία περίπτωση να καθυστερήσει τη θεραπεία. Το 1990 διατυπώθηκε από το Αμερικανικό Κολέγιο Ρευματολογίας τα κριτήρια για την EGPA, τα οποία περιλαμβάνουν το άσθμα, ιωσινοφιλία πάνω από 10%, μόνο ή πολυνευροπάθεια, πνευμονικά διηθήματα παροδικά, ρινοκολπίτιδα και εξωαγκιακή διήθηση από ιωσινόφυλλα. Η παρουσία 4 από τα 6-7 κριτήρια τα κατατάσσει μία αγκίτιδα ως EGPA. Όλα αυτά μέχρι πρόσφατα, γιατί πέρυσι διατυπώθηκαν νέα κριτήρια για την EGPA.
Εδώ έχουμε το εξής. Τα διάφορα κλινικά και εργαστηριακά ευρήματα βαθμολογούνται με συγκεκριμένους πόντους και όταν το άθροισμα είναι μεγαλύτερο ή ίσο του 6, τότε μία αγκύτιδα ταξινομείται ως η GPA. Τα κριτήρια περιλαμβάνουν την αποφρακτική νόσο των πνευμόνων, τους ρηνικούς πολύποδες, πολλαπλή μονονευρίτιδα, αριθμό ιωσινοφύλων άνω των 1.000, εξωαγκιακή ιωσινοφυλική φλεγμονή. Ενώ υπάρχουν και δύο κριτήρια τα οποία έχουν αρνητική βαθμολογία και είναι τα θετικά σε άνκα και η αιματουρία. Ας τονίσουμε όμως ότι τα κριτήρια αυτά δεν πρέπει να χρησιμοποιούνται ούτε για διάγνωση, ούτε για διαφορική διάγνωση από υπεροεισινοφυλικό ή αιματολογικές κακοήθειες, αλλά χρησιμοποιούνται μόνο όταν η διάγνωση της αγκύτιδας έχει ήδη γίνει για την κατηγοριοποίηση της συγκεκριμένης αγκύτιδας και κυρίως σε μελέτες. Επομένως, η διάγνωση ουσιαστικά βασίζεται στην ισχυρή κλινική υποψία, η οποία ενισχύεται από την βιοψία και από τα άνκα. Περνάμε τώρα στη θεραπεία. Η θεραπεία εξαρτάται από τη βαρύτητα της νόσου. Έτσι, αυτή διαφοροποιείται ανάλογα με την παρουσία αρνητικών προγνωστικών δικτών, οι οποίοι καθορίζονται από το 5-factor score και περιλαμβάνουν την ηλικία άνω των 65 ετών, την παρουσία συμπτωμάτων από το καρδιαγγειακό, την παρουσία σοβαρών συμπτωμάτων από το γαστρεντερικό, την παρουσία νεφρικής ανεπάρκειας και την απουσία συμπτωμάτων από το ανώτερο αναπνευστικό. Επίσης, διαφοροποιείται ανάλογα με την παρουσία εκδηλώσεων, οι οποίες μπορεί να είναι επικίνδυνες και να προκαλέσουν μια μόνιμη βλάβη οργάνου ή να απειλήσουν τη ζωή. Τέτοιες εκδηλώσεις είναι η σπυρματονεφρίτιδα, η πνευμονική αιμορραγία, η συμμετοχή του κεντρικού νευρικού συστήματος, των οφθαλμών, των μεσεντερίων και η πολλαπλή μονονευρίτιδα. Πέρυσι δημοσιεύθηκαν από την EULAR, την Ευρωπαϊκή Εταιρεία Ρευματολογίας, οδηγίες για τη διαχείριση των άνκα αγκύτιδων, όπου για πρώτη φορά στα guidelines γίνεται διαχωρισμός της διαχείρισης της GPA από τις άλλες άνκα αγκύτιδες. Διακρίνουμε τη θεραπεία για την επίτευξη της ύφεσης και την θεραπεία συντήρησης. Έτσι λοιπόν, για μια πρωτοεμφανιζόμενη ή υποτροπιάζουσα EGPA, στην οποία έχουμε εκδηλώσεις απειλητικές για κάποιο όργανο ή για την ίδια τη ζωή, συστήνεται η χορήγηση κύκλοφοσφαμίδης ή rituximab σε συνδυασμό με κορτικοειδή. Ας θυμηθούμε εδώ ότι η κύκλοφοσφαμίδη έχει αρκετές ανεπιθύμητες ενέργειες, όπως υπογονιμότητα, μυελοκαταστολή, αιμορραγική κυστίτιδα, κακοήθεια του συροδόχου κίστης, αιματολογικές κακοήθειες. Ενώ το rituximab συνδέεται με υπογαμασφαιρίναμια. Τα κορτικοειδή χρησιμοποιούνται είτε ως σώσεις μεθylprednisolώνης μόνο όμως σε σοβαρή νόσο, είτε συνηθέστερα από του στόματος prednisolone σε δόση έναρξης 0,75 με 1 mg ανά κιλό. Ακολουθεί προοδευτική μείωση, το γνωστό tapering. Δεν υπάρχουν οδηγίες συγκεκριμένες για τον τρόπο μείωσης, ωστόσο μπορούμε ως βάση να χρησιμοποιήσουμε τις οδηγίες που υπάρχουν για τις άλλες άνκα αγκύτιδες και φαίνονται στον πίνακα δεξιά. Πάντως, γενικά, η μείωση των κορτικοειδών συνήθως εξατομικεύεται και ο στόχος είναι να έχουμε μία δόση ημερήσια κάτω από 7,5 mg. Πολύ σημαντικός ο ρόλος στη θεραπεία των τοπικών κορτικοειδών και μάλιστα πρέπει να θυμόμαστε ότι η βελτιστοποίηση της τοπικής αγωγής για την ρινοκολπίτιδα και το άσθμα είναι απαραίτητη ώστε να διατηρηθεί ο έλεγχος της νόσου κατά τη διάρκεια του tapering των συστηματικών κορτικοειδών. Τώρα, όταν έχουμε μια EGPA χωρίς εκδηλώσεις απειλητικές για κάποιο όργανο ή τη ζωή, οι οδηγίες της EULAR είναι να χορηγήσουμε μόνο συστηματικά κορτικοειδή. Το ποσοστό ανταπόκρισης είναι υψηλό, γύρω στο 90%, ωστόσο συχνά παρατηρούνται υποτροπές κατά τη διάρκεια του tapering. Και το λόγο αυτό, πολλοί κλινικοί γιατροί συνδυάζουν τα κορτικοειδή με μεθοτρεξάτη ή αζαθιοπρίνη, ωστόσο δεν υπάρχουν πολλά δεδομένα για την πρακτική αυτή. Τώρα, όταν έχουμε μία ανθεκτική στα κορτικοειδή νόσο ή μία υποτροπιάζουσα νόσο, έχουμε σύσταση για χορήγηση μεπολιζουμάμπης μαζί με τα κορτικοειδή. Ας θυμίσουμε ότι το μεπολιζουμάμπ έχει έγκριση από την αίμα για την EGPA για ασθενείς άνω των 6 ετών. Σε περίπτωση που έχουμε μία ανταπόκριση ακόμα και στο μεπολιζουμάμπ, μπορεί να δοκιμαστούν φάρμακα όπως η μεθοτρεξάτη, η αζαθιοπρίνη, το mycophenolate methothyl, η rituximab και φυσικά και το benralizumab, το οποίο έχει δείξει την αποτελεσματικότητά του σε case reports και case series.
Εδώ είναι η μελέτη MIRA, η οποία είναι η εγκριτική μελέτη για το μετοπολίζουμα στην EGPA. Πρόκειται για μια τυχεοποιημένη μελέτη που συμμετείχαν 136 ενήλικες με υποτροπιάζουσα ή ανθεκτική EGPA. Στην ομάδα παρέμβασης, οι ασθενείς συνέχισαν τη θεραπεία που ήδη έπαιρναν και προσθέθηκε με πωλίζουμα από 300 mg υποδορίως κάθε 4 εβδομάδες. Η διάρκεια της μελέτης ήταν 52 εβδομάδες και από την 4η εβδομάδα ξεκίνησε το tapering των συστηματικών κορτικοειδών. 53% των ασθενών που έλαβαν με πωλίζουμα παρουσίασαν ύφεση κατά τη διάρκεια της μελέτης, έναντι 19% των ασθενών που έλαβαν το πλασίμπο. Τα αντίστοιχα ποσοστά στο τέλος της μελέτης ήταν 32% για το μεπολίζουμαμ και 3% για το πλασίμπο. Επίσης, 28% των ασθενών που έλαβαν μεπολίζουμαμ είχαν μία ύφεση για πάνω από 24 εβδομάδες. Στην ομάδα παρέμβασης επίσης παρατηρήθηκε 50% μείωση του ετήσιου αριθμού υποτροπών, ενώ 44% των ασθενών μείωσαν την κορτιζόνη σε κάτω από 4 mg και 18% τα διέκοψαν. Και όλα αυτά με ένα πάρα πολύ καλό προφίλ ασφαλείας. Ως θεραπεία συντήρησης συστήνεται αζαθιοπρίνη μεθοτρεξάτη με πωλίζουμαμ και ριτούξιμαμ. Και τελειώνοντας, η παρακολούθηση της νόσου γίνεται κλινικά με συνοδό εργαστηριακό και απεικονιστικό έλεγχο που απαιτείται. Δεν υπάρχει δυστυχώς κάποιος διαθέσιμος αξιόπιστος βιοδείκτης που να συνδέεται με την ενεργότητα της νόσου και να προβλέπει πότε θα γίνει η υποτροπή. Και η παρακολούθηση σίγουρα είναι απαραίτητη τόσο για να ελέγξουμε για υποτροπή της νόσου, όσο και για παρενέργειες από τη θεραπεία. Συμπερασματικά, η EGPA είναι μια σπάνια νόσος με ετερογένεια στην κλινική έκφραση και γι' αυτό η διάγνωση συχνά καθυστερεί. Έτσι, πρέπει να την έχουμε σίγουρα στη διαφορική διάγνωση όταν έχουμε ασθενείς με άσθμα και ρινοκολπίτιδα που παρουσιάζουν ταυτόχρονα μια μεγάλη αύξηση ιωσινοφύλων ή εμφανίζουν συμπτώματα ή σημεία από άλλα συστήματα. Η έγκαιρη διάγνωση και θεραπεία είναι απαραίτητη ώστε να μειώσουμε τη θνησιμότητα και να αποτρέψουμε κάποια μόνιμη βλάβη οργάνων. Και στο μέλλον σίγουρα θα απαιτηθούν αξιόπιστοι βιοδείκτες τόσο για τη διάγνωση όσο και για την πρόγνωση της υποτροπής και την ανταπόκριση στη θεραπεία για να βελτιστοποιηθεί η διαχείριση της νόσου. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή.